το non-paper προέρχεται από τους Γερμανούς, αλλά δεν είναι μόνο των Γερμανών, είναι σε σύμφωνη γνώμη της Τρόικας, των δανειστών της χώρας, ναι. και προβλέπει τις δύο βασικές καινοτομίες που πρέπει να έχει το νέο πρόγραμμα, το νέο μνημόνιο. Το ένα είναι ότι πρέπει και νομικά να δεσμευτεί η Ελλάδα και συνταγματικά με κάθε επίσημο τρόπο ότι ό,τι λεφτά μας δίνουν πρώτα θα πηγαίνουν. Όχι ότι μας δίνουν, ό,τι έσοδο πρωτογενές, τα έσοδα του κράτους πρέπει πρώτα απ' όλα να χρησιμοποιούνται για την εξυπηρέτηση του χρέους και μόνο το υπόλοιπο των εσόδων μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την χρηματοδότηση των πρωτογενών δαπανών. Ναι. Τα έσοδα του κράτους. Μάλιστα. Άρα και να μας δίνουν λιγότερα από όσα χρειάζεται για την εξυπηρέτηση των τοκοχρεωλησίων του κρέους εκείνης χρονιάς, θα πρέπει να κόβουμε κι άλλα από τα δικά μας. Σε περίπτωση που μια μελλοντική δόση δεν εκταμιεύεται, δόση από το νέο δηλαδή δάνειο, η Ελλάδα δεν μπορεί να απειλήσει τους δανειστές της με πτώχευση, αλλά αντίθετα θα πρέπει να δεχτεί περαιτέρω περικοπές στις πρωτογενείς δαπάνες ως τη μόνη δυνατή συνέπεια της οποιασδήποτε μη εκταμίευσης. Μάλιστα. Αυτή είναι η πρώτη καινοτόμα μεταρρύθμιση. Πάμε στη δεύτερη καινοτόμα. Δεύτερο. Μεταφορά της εθνικής κυριαρχίας επί του προπολογισμού. Η δημοσιονομική εξυγίανση πρέπει να τεθεί υπό αυστηρό έλεγχο και σύστημα διεύθυνσης. Με δεδομένη την απογοητευτική συμμόρφωση μέχρι στιγμής, η Ελλάδα πρέπει να αποδεχτεί τη μεταφορά της δημοσιονομικής εξουσίας της σε ευρωπαϊκό επίπεδο για ένα ορισμένο χρονικό διάστημα. Πρέπει να οριστεί επίτροπος επί του προπολογισμού από το Eurogroup με το καθήκον να μεριμνά για τον έλεγχο των προπολογισμών. Πρέπει να έχει τη δύναμη, πρώτον, να εφαρμόσει ένα κεντρικό σύστημα αναφοράς και παρακολούθησης που πρέπει να καλύπτει όλα τα μεγάλα μπλοκ των δαπανών του ελληνικού προπολογισμού. Δεύτερον, να ασκεί βέτο σε αποφάσεις που δεν συνάδουν με τους δημοσιονομικούς στόχους που έθεσε η Τρόικα. Ο επίτροπος τώρα αυτά. Ναι. Και γάμα, να το ανατεθεί η μέριμνα για τη συμμόρφωση με τον παραπάνω κανόνα που αφορά στο να δοθεί προτεραιότητα στην εξυπηρέτηση του χρέους. Μάλιστα. Η νέα θεσμική προσέγγιση της επιτήρησης πρέπει να διατυπωθεί στο μνημόνιο ως εξής. Στην περίπτωση της μη συμμόρφωσης, η οποία επιβεβαιώθηκε από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, του ΔΝΤ και της Κομισιόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης, νέος επίτροπος του προϋπολογισμού διορίζεται από το Eurogroup με στόχο να βοηθήσει στην εφαρμογή των μεταρρυθμίσεων. Προσέχουμε τώρα εδώ, πριν το διαβάσουμε ολόκληρο, μάλλον το διαβάσουμε ολόκληρο και το συζητήσουμε μετά. Ο επίτροπος θα έχει ευρείες αρμοδιότητες εποπτείας των δημοσίων δαπανών και των αποφάσεων του προπολογισμού, καθώς και το δικαίωμα να ασκήσει βέτο ενάντια σε αποφάσεις του προπολογισμού που δεν συνάδουν με τους καθορισμένους δημοσιονομικούς στόχους και τον κανόνα που δίνει προτεραιότητα στην εξυπηρέτηση του χρέους. Η Ελλάδα πρέπει να διασφαλίσει ότι ο νέος μηχανισμός επιτήρησης είναι πλήρως ενσωματωμένος στο εθνικό δίκαιο κατά προτίμηση μέσω μιας συνταγματικής τροποποίησης. Λοιπόν, εδώ να δούμε, γιατί έχει γίνει πολλή κουβέντα τις τελευταίες μέρες για το ζήτημα του Επιτρόπου. Τι σου λέει? Σου λέει ότι ο Επίτροπος, αυτός ο Επίτροπος, έχει συγκεκριμένες αρμοδιότητες και άρα μεταφέρει η εξουσία. Τι είπε η κυβέρνηση? Ότι η αρμοδιότητα του Επιτρόπου είναι η αρμοδιότητα αυτή του Επιτρόπου ανήκει στην κυβέρνηση. Έτσι, αυτό είπε μόνο. Δεν αρνήθηκε όλο το πλαίσιο ελέγχου και εποπτείας, το οποίο μιλάει εδώ. Δεύτερο, αυτό που λέει ως διατύπωση για να περάσει στο μνημόνιο, τι λέει? Ότι στην περίπτωση μη συμμόρφωσης, τι θα σου πει το μνημόνιο? Δεν σου λέει εγκαθιστώ επίτροπο. Σου λέει στην περίπτωση που δεν συμμορφωθείς. Και με βάση πράγμα το οποίο θα επιβεβαιωθεί από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, το ΔΝΤ και την Κομισιόν, ναι, τότε θα διοριστεί νέος επίτροπος που θα κάνει όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή τώρα θα είμαστε, το κερδίσαμε τις διαπραγματεύσεις, νικήσαμε, δεν μπαίνει επίτροπος, αλλά... Αυτό είπε. Αυτό είπε ο Σαρκοζή και η Μέρκελ. Λέει τώρα δεν το συζητάμε. Λοιπόν. Στην περίπτωση με συμμόρφωση, αν δεν απολύσει 100.000. Το draft όμως, το draft, έτσι αλλιώς λέει ότι δεν είναι για τώρα. Είναι στην περίπτωση που δεν θα συμμορφωθείς. Οπότε θα σου έρθουν οι κύριοι Παπαδήμοι, οποιοδήποτε είναι από αυτούς, και θα αρχίσει και θα λέει τρεχά τα αδέρφια να μην έρθει ο επίτροπος. Άρα κόψτε, ράψτε, για να μην έρθει ο επίτροπος. Ο εκβιασμός βεβαίως, επειδή οι Ευρωπαίοι
είναι αρκετά έξυπνοι ώστε να καταλαβαίνουν ότι αυτά τα πράγματα που θέτουν ως καθορισμένους δημοσιονομικούς στόχους είναι αδύνατο να επιτευχθούν. Είναι αδύνατο. Θα λείπει στον αέρα να κάνει, δεν τους πω να το επιτυχαίνεις. Λοιπόν, γι' αυτό ο Επίτροπος είναι καθοδόν. Ναι, και ακόμα δεν έχουμε πει στον κόσμο τα περαιτέρω αυτά που ακολουθούν. Ναι, είναι καθοδόν, ναι. Λοιπόν, παρότι τώρα θα πανηγυρίζουν και θα λένε ότι πέτυχαν τις διαπραγματεύσεις και η Τρόικα το πήρε πίσω ή η Μέρκελ το πήρε πίσω γιατί έτσι το παίζουν τα δελτία γιατί κατάλαβαν πόσο χοντροκομμένο είναι αυτό. Στην ουσία ισχύει ότι παραμένει ως απειλή στην περίπτωση μη συμμόρφωσης. Για να δούμε τελικά τι πήραν πίσω. Ναι. Λοιπόν, αν το πήρανε πίσω, τότε γιατί δεν αναφέρεται σε κανένα από τα επίσημα ανακοινωθέντα. Στο ανακοινωθέν που έβγαλαν ανακοίνωση των κρατών μελών της ζώνης του ευρώ. Λέει. Τι ημερομηνία έχει το έγγραφο? 30 του Ιανουαρίου. Μάλιστα. Τη Συνόδου. Ναι. Σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, σημειώνουμε την πρόοδο διαπραγματεύσεων με το ιδιωτικό τομέα για την επίτευξη συμφωνίας βάσει των παραμέτρων που συμφωνήθηκαν τον Οκτώβριο. Καλούμε τις ελληνικές αρχές και όλα τα ενδιαφερόμενα μέρη να ολοκληρώσει διαπραγματεύσεις για το νέο πρόγραμμα εντός των προσεχών ημερών. Για την αποκατάσταση αξιοπιστίας, ναι, απαιτείται η αμετάκλητη δέσμευση όλων των πολιτικών κομμάτων ως προς το νέο πρόγραμμα. Εννοεί των κομμάτων που στηρίζουν την κυβέρνηση. Δεν ξέρω. Δεν λέει. Δεν λέει. Και ενδεχομένως ναι, εκείνων των κομμάτων που θα συμπτύξουν το νέο μαύρο μέτωπο που θα εφαρμόσει το νέο πρόγραμμα. Ναι. Και θα λέξουν μεταξύ τους οι συσχετισμοί, πάντως όλοι. Και μετά λέει για το ότι οι Υπουργοί Οικονομικών της Ευρωζώνης θα αναλάβουν να διευκολύνουν το PSI. Λοιπόν, δεν λέει πουθενά για το ζήτημα του νέου μνημονίου ή για τα ζητήματα κυριαρχίας που έχουν ανακύψει. Πουθενά. Το δεύτερο, γι' αυτό όταν συζητάγαμε εκείνο το draft που είχε δοθεί στην κυβέρνηση, που έλεγε να αλλάξει και ο κώδικας απονομή δικαιοσύνης, πολιτικής οικονομίας. Ναι, και μάλιστα από την Task Force, από την ομάδα του κ. Ράγερντα δηλαδή. Ναι. Είναι ακριβώς αυτό, η ενσωμάτωση στο εθνικό δίκαιο του νέου μνημονίου και ταυτόχρονα η αποτροπή οποιασδήποτε προσβολής του από οποιοδήποτε Έλληνα πολίτη. Ναι. Γι' αυτό και ήταν συνταγματική αδοχήρωση. Ναι. Επιπλέον, σύμφωνα με την ανακοίνωση των κρατών μελών της ζώνης του ευρώ, η συνθήκη για τη σταθερότητα, το συντονισμό και τη διακυβέρνηση στην Οικουμενική και Νομισματική Ένωση έχει λάβει την τελική της μορφή. Η συνθήκη. Άρα, λοιπόν, μιλάμε ότι προχωράμε ταχύτατα για νέα συνθήκη στη θέση της συνθήκης της Λισαβόνας για τη σταθερότητα, συντονισμό και διακυβέρνηση στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση. Και έχει λάβει την τελική της μορφή. Να σηκώσει το χέρι του όποιος έχει δει την τελική μορφή. Ναι. Γιατί κάτι μου λέει ότι δεν πρέπει να τη δούμε παρά μόνο αφού την ψηφίσει το Eurogroup. Ναι. Εγώ μαζί σου, εμείς βάζω και τα λεπτά. Το τι προβλέπει, λίγος πολύ, τα έχουμε συζητήσει εδώ πέρα για τις 6 κατευθύνσεις του. Ναι. Η συνθήκη πρόκειται να υπογραφεί τον Μάρτιο. Όπα, το 12. Το 12. Κοίτα να δεις που θα είναι ο προεκλογικός εκβιασμός τώρα αυτός. Συγχρόνως θα αποφασιστεί η ρύθμιση για τη διαδικασία που θα ακολουθείται για την παραπομπή στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης των περιπτώσεων μη συμμόρφωσης προς τη συνθήκη. Αναβαθμίζεται λοιπόν το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης ώστε να αποκτήσει νομική υπόσταση οποιαδήποτε παρέμβαση εσωτερικά της χώρας, γιατί το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποτελεί βασικό μοχλό ανέρεσης ή περιορισμού της εθνικής κυριαρχίας των χωρών μελών από την ίδρυση της ΟΚ. Αυτό αποτελεί σημαντικό βήμα προς τη στενότερη και αμετάκλητη, προσέξτε τώρα τις λέξεις, αποτελεί σημαντικό βήμα προς τη στενότερη και αμετάκλητη δημοσιονομική και οικονομική ολοκλήρωση και την ισχυρότερη διακυβέρνηση στη ζώνη του ευρώ. Αμετάκλητη. Όποιος μπει μέσα στο κανάλι αυτό την έβαψε αιωνίως. Θα ενισχύσει σημαντικά τις προοπτικές για τη δημοσιονομική διατηρησιμότητα και το δημόσιο χρέος στη ζώνη του ευρώ και θα τονώσει την ανάπτυξη. Η συνθήκη για τη θέσπιση του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας είναι έτοιμη προς υπογραφή και ο στόχος είναι να τεθεί σε ισχύ τον Ιούλιο του 2012. Δηλαδή, αυτό που λέγαμε ότι θα υπάρξει από το Γενάρη του 2013, ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Στήριξης, δηλαδή το Ευρωπαϊκό ΔΝΤ
όπου εκεί μέσα σαν κλίβανο θα λειτουργεί για τις υποπτώχευση χώρες. Για ελεγχόμενες χρεοκοπίες των χωρών. Μπράβο. Ο μηχανισμός δηλαδή που θα αναλαμβάνει τις χώρες σε υποπτώχευση, όπως είναι η Ελλάδα, Ναι. θα υπογραφεί, θα τεθεί σε ισχύ τον Ιούλιο του 2012. Όπα. Να κάνω κι εγώ τώρα εδώ μια ένσταση. Μαζί εδώ μέσα από το Ράδιο 9 παρουσιάσαμε τον Ιούλιο τη μελέτη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που έλεγε ότι οι αποφάσεις που ελήφθησαν την 21η Ιουλίου, αυτό το περίφημο PSI του 20% που πανηγυρίζαμε τον Ιούλιο, ότι είναι απλά μία μέθοδος ελεγχόμενης χρεοκοπίας φτώχευσης της Ελλάδας, γιατί έλεγε ότι ο μόνιμος μηχανισμός στήριξης, έλεγε η μελέτη, θα γίνει το 2013. Η Ελλάδα δεν αντέχει μέχρι το 2013, έλεγε η μελέτη από τον Ιούλιο. Ακριβώς. Και τώρα ερχόμαστε και βλέπουμε ότι το επισπεύδουν και προσπαθούν να το κάνουν γρήγορα άμεσα για να μας βάλουν μέσα. Να μας βάλουν το 2012 πριν προλάβει και κατά πάση θυσία το σχέδιό τους είναι μέχρι το 2012 να μην καταρρεύσει η ελληνική οικονομία. Να μην καταρρεύσει ώστε να μην δημιουργηθεί σοβαρό πρόβλημα στην ζώνη του ευρώ. Από τη στιγμή που θα μας βάλουν στο Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας, η Ελλάδα θα καταρρεύσει. Και θα πάψει να υφίσταται. Ναι, και είναι ο στόχος τους αυτός, όχι καμιά παράπλευρη απώλεια. Ο στόχος τους είναι αυτός. Λοιπόν, αυτό παράλληλα υπήρξε συμφωνία για την ισχυροποίηση της δημοσιονομικής πειθαρχίας και της σύγκλησης. Αυτό έγινε στο περιθώριο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Ναι. πάλι 3 μέρες, όπου είναι μια πολύ μικρή ανακοίνωση, με βάση την οποία οι Ευρωπαίοι ηγέτες συμφώνησαν μια νέα συνθήκη πάνω της σταθερότητας, συντονισμού και διακυβέρνησης και οικονομικής διακυβέρνησης. Με στόχο την ισχυροποίηση δημοσιονομικής πειθαρχίας και την εισαγωγή περισσότερων αυτόματων κυρώσεων και πολύ πιο αυστηρού πλαισίου εποπτείας μέσα στη ζώνη του ευρώ. In particular, δηλαδή, ειδικά με την εισαγωγή του κανόνα του ισοσκελισμένου προπολογισμού. Θα πρέπει να έχουμε ισοσκελισμένους προπολογισμούς. Όποιος θυμάται τα κριτήρια του Μάστριχτ, θυμάται ότι ήταν το κριτήριο του ελλείμματος ήταν 3%. 3%. Λοιπόν, ξεχάστε το αυτό. 0. Από εδώ και μπρος ο προπολογισμός οφείλει να είναι ισοσκελισμένος. Σύμφωνα με τον νέο κανόνα, οι εθνικοί προπολογισμοί απαιτούνται να είναι είτε ισοσκελισμένοι είτε με πλεόνασμα. Τι πλεόνασμα? Πλεόνασμα στον προπολογισμό. Α, είτε ισοσκελισμένοι είτε πλεόνασμα. Όχι καθόλου έλλειμμα. Καθόλου Δεν έλλειμμα. το κατάλαβα καλά. Ναι. Έλλειμμα όμως τι περιθώριο, τι καβάτζα μας δίνουμε. Λοιπόν, το κριτήριο αυτό, το κριτήριο με βάση το οποίο θα ισχύει αυτός ο κανόνας, θα είναι ότι το διαφορετικό έλλειμμα της κυβέρνησης που δίνει το πρωτογενές. Αυτό θα να σας ρωτήσω, τι σημαίνει? Με τόκους. Με τους τόκους, ναι. Δεν πρέπει να ξεπερνά το 0,5% του ονομαστικού ΑΕΠ. Το 0,5% του ονομαστικού ΑΕΠ. Με τους τόκους. Με τους τόκους. Από περιέργεια έχεις πρόχειρο πόσους τόκους έχουμε το 12 να πληρώσουμε? Το 12 αν πάει το PSI καλά είναι 12 δισεκατομμύρια. 12 δισεκατομμύρια. Ναι. Λοιπόν, αν σε περίπτωση που δεν τηρηθεί. Συγγνώμη, λίγο να το καταλάβει ο κόσμος, ρε Δημήτρη, να το καταλάβουν. Και τους τόκους από τη χρηματοδότησή τους δεν έχουν τους βάλει από το 2014 και μετά. Να το πούμε διαφορετικά. Αυτή τη στιγμή το ελληνικό δημόσιο, σύμφωνα με τις επίσημες ανακοινώσεις, έχει πρωτογενές έλλειμμα. Πρωτογενές χωρίς τους τόκους. Χωρίς τους τόκους, Ναι. 5,4 δισεκατομμύρια. 5,4 έλλειμμα. Δεν μπορούμε να βρούμε 5,4 με τίποτα. Πρωτογενές. Ναι. Αν βάλουμε και τα 18 δισεκατομμύρια που πληρώσαμε τόκους, το 5,4 γίνεται 23,4. 23,4 είναι το λεγόμενο διαφορετικό έλλειμμα. Ναι. Λοιπόν, για να φτάσουμε αυτό το πράγμα πρέπει να βρούμε τα 23,4%. 23,4%. Δισεκατομμύρια. Δισεκατομμύρια. Όχι δισεκατομμύρια. Συγγνώμη. Δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτά τα 23,4 δισεκατομμύρια ευρώ αντιστοιχούν περίπου στο 12% του ΑΕΠ της χώρας. Ναι. 10 πες για να πάρουμε τα του Γεωργίου. Λίγο πάνω από το 10% του ΑΕΠ. 10%. 23, Έχουν μια υπολογιστική. Η μισθή και η συντάξη πόσα δισεκατομμύρια είναι το χρόνο? 26. Μάλιστα. Για να ακούει ο κόσμος τα μεγέθη. Τι μας ζητάνε? 26 είναι η μισθή και οι συντάξεις
Το ετήσιο κονδύλι. Το ετήσιο κονδύλι του κράτους. Ναι. Και μας ζητάνε να βρούμε 23,4. 23,4. Ωραία. Όλα τα έσοδα του κράτους πόσα είναι? 51 τα προσδοκόμενα. Τα προσδοκόμενα. Να τα ακούει ο κόσμος. Τι μας ζητάνε τώρα? 23,4 μας ζητάνε. Αυτό πρέπει να το πετύχουμε μέχρι το τέλος του 2012, όπως και όλα τα κράτη-μέλη. Ναι. Αλλά ακόμα τώρα δεν πληρώνουμε τους στόχους του Μνημονίου 1. Θα αρχίσουμε να κάνουμε από το 14 και μετά η τόκη εκείνη τη χρηματοδότηση. Καλά, δεν το λέω. Βεβαίως, ναι. Λοιπόν, αυτός ο κανόνας του ισοσκελισμένου προπολογισμού θα πρέπει να ενσωματωθεί στη διάρκεια του τρέχοντος έτους. Λέει έτσι. Ναι. Μέσα στα εθνικά συστήματα δικαίου. Να τις οι εκλογές, Δημήτρη, το διακύβευμα. Τα εθνικά συστήματα δικαίου, ναι, σε επίπεδο συνταγματικό ή αντίστοιχο. Ναι, μάλιστα. Στην περίπτωση απόκλησης από αυτό τον κανόνα, ένας αυτόματος μηχανισμός διόρθωσης πυροδοτείται. Πυροδοτείται, καλύτερη λέξη να το λέμε. Αυτός ο μηχανισμός θα προσδιοριστεί ξεχωριστά για κάθε κράτος μέλος. Φαντάσου ότι έχουν να κάνουν στον Παταξή και στον Τεμπέλη με βάση αρχών που θα προταθούν από την Ευρωπαϊκή Κομισιόν. Φανταστείτε τι θα πούνε για τον Παταξή Τεμπέλη Έλληνα. Σε περίπτωση που υπάρχουν διαφωνίες, παρεμβάσεις και οτιδήποτε, τέλος πάντων κλωτσάνε τα κράτη. Δεν σηκώνει τον κύριο Καρανταφέρης και λέει έχουμε εθνική αξιοπρέπεια. Ναι. Τέλος, δεν μπορεί να το πούμε. Ναι, τότε το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο αναλαμβάνει να επιβεβαιώσει. Να επιβεβαιώσει την εθνική ενσωμάτωση του κανόνα του ισοσκελισμένου προπολογισμού. Η απόφαση του είναι υποχρεωτική, δεσμευτική μάλλον, και θα συνοδευτεί με κύρωση με ποινή, η οποία θα ανέρχεται στο 0,1% του ακαθάριστου εφόριου προϊόντος, το οποίο θα είναι η οποία θα είναι πληρωτέα άπαξ στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας. Μέσα από τις ποινές θα πηγαίνουν στο Ταμείο Σταθερότητας τον Ευρωπαϊκό Κλίμα. Η συνθήκη που συμφωνήθηκε σήμερα επιπλέον ενισχύει δημοσιονομικούς κανόνες για την ζώνη του ευρώ, με το να επεκτείνει την κατάργηση ουσιαστικά του βέτο σε οποιοδήποτε ζήτημα. Λοιπόν, την ουσιαστική κατάργηση του βέτο στην απόφαση να τεθεί οποιαδήποτε χώρα στη διαδικασία υπερβολικού ελλείμματος. Την ίδια διαδικασία θα ακολουθεί και στην περίπτωση της επιβολής sanctions, κυρώσεων. Δηλαδή δεν θα έχεις ούτε καν το δικαίωμα να ασκήσεις βέτο. Το βέτο πάει περίπατο, έτσι. Η νέα συνθήκη επίσης προβλέπει και έχει προβλέψεις για το συντονισμό και τη σύγκληση των οικονομικών πολιτικών των κρατών μελών και της διακυβέρνησης στα πλαίσια της Ευρωζώνης. Πιο συγκεκριμένα, οι σύνοδοι κορυφής του ευρώ θα συνέρχονται 2 φορές τον χρόνο. Ξέρεις, αυτό έχει μια ωραία ταμπέλα που μας την πιπιλάνε τώρα στα κανάλια, ότι ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Και ακούγεται ωραία. Και ακούει ο τηλεθεατής που βλέπει τα τηλεοπτικά δελτία και λέει ευρωπαϊκή ολοκλήρωση, καλό είναι να το στηρίξουμε. Έλα λίγο τώρα που τα διαβάσαμε να πούμε στον κόσμο τι σημαίνει ευρωπαϊκή ολοκλήρωση, πώς την έχουν φανταστεί. Οι προϋπολογισμοί από άλλους. Έλα να τα πάρουμε με τη σειρά. Πρώτον, καταρχάς, ποια είναι τα περισσότερα που της έννοιας του μισθού. Η six-pack agreement. Κατάργηση της έννοιας του μισθού. Δηλαδή, από εδώ και μπρος, σε ολόκληρη την Ευρωζώνη, με δυνατότητα επέκτασης και σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η
έννοια του μισθολογικού κόστους καταργείται γιατί καταργείται η έννοια του μισθού. Ο μισθός προσδιορίζεται από μηδενική βάση από τον εργοδότη ανάλογα με την ανταγωνιστικότητα της επιχείρησης. Της επιχείρησης, όχι της οικονομίας που μας λέγαμε μέχρι τώρα. Της επιχείρησης. Αυτό θα συμβεί σε ολόκληρη την Ευρωζώνη. Εξού και το γεγονός ότι το Βέλγιο έχει νεκρώσει από πανεργατικές απεργίες, πανεθνικές απεργίες. Εξού το γεγονός ότι η Ιταλία έχουν ξεσηκωθεί όλοι. Το ίδιο γίνεται στην Ισπανία, το ίδιο γίνεται και στη Γαλλία. Παρεμπιπτόντως. Θα δούμε παραπέρα τι σημαίνει διεθνιστικό καθήκον στις σημερινές μέρες. Λοιπόν, το δεύτερο. Ολόκληρος ο προπολογισμός τίθεται στη διάθεση της Κομισιόν, η οποία καθορίζει με ποιο τρόπο συγκροτείται κατά περίπτωση, δηλαδή κατά κράτος. Αυτό σημαίνει ότι αν δεν συμφωνήσεις με αυτό, τότε προχωράει η Κομισιόν σε επιβολή κυρώσεων που φτάνουν πέρα από τα θεσμικά, σε αποβάλλουν από τις συνόδους κορυφής, σου αφαιρούν δικαιώματα διαβούλευσης και όλα αυτά. Σου επιβάλλουν 0,2% επί του ΑΕΠ και 0,1% στην περίπτωση που δεν τηρήσεις τον balance budget rule, τον κανόνα του ισοσκελισμένου χρέους και χρειαστεί για να σου επιβάλλουν, χρειαστεί απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Τότε σου βάζουν και κύρωση 0,1%, το οποίο θα πληρώσει το Ευρωπαϊκό Μηχανισμό, είναι άλλη κύρωση. Λοιπόν, τρίτο, καταργείται η έννοια της συνταξιοδότησης. Η συνταξιοδότηση θα γίνεται κατά περίπτωση και σύμφωνα με τα δημογραφικά δεδομένα της χώρας. Τέταρτο, απελευθερώνεται πλήρως η αγορά εμπορευμάτων, υπηρεσιών και εργασίας. Σημαίνει ότι ο καθένας θα μπορεί να δουλεύει με βάση το τι στην Ευρωζώνη, με βάση τους κανόνες που για αυτόν προετοιμάζει ο εργοδότης του στο όνομα της ανταγωνιστικότητας επιχείρησης. Εξού και το πρόγραμμα της περίφημης χρηματοδότησης των νέων, της απασχόλησης των νέων, το οποίο συμφωνήθηκε και πολλοί μας είπαν πάρα πολλά καλά λόγια γι' αυτό για τον Παπαδήμου. Αυτό μου θυμίζει ένα λατινοαμερικάνικο αστείο που είχα ακούσει κάποτε, το οποίο έλεγε, δεν ξέρω αν ξέρεις, στη Λατινική Αμερική, στην Αργεντινή και σε άλλες χώρες υπάρχει ένα ινδικό χειρίδιο υπερμεγέθες. Έτσι, το οποίο το λατρεύει ένα φίδι της περιοχής που λέγεται Ανακόντα. Λοιπόν, έτσι λοιπόν βρέθηκε, να το πω το ανέκδοτο, δεν θυμάμαι ακριβώς, λέει, έφαγε τη μαμά το Ανακόντα το φίδι, ας πούμε, και είδε το παιδί της που είχε μείνει ορφανό. Και επειδή λυπήθηκε πάρα πολύ για την ορφάνια του παιδού, έφαγε το παιδί. Να μην μείνει μόνο του ορφανό. Έτσι γίνεται για την απασχόληση των νέων. Σου λέει τώρα την ανεργία να μείνουν μόνο, θα τα τρώμε. Και θα τα τρώμε πολύ απλά. Διευκολύνουμε τη μετάβαση στα σκλαβοπάζαρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε να μπορούν να δουλεύουν οι νέοι με επιδότηση και χαμηλά μεροκάματα, προκειμένου να μείνουν άνεργοι. Είναι το ίδιο που λέγανε για τον Μπαγκλαντές, το Πακιστάν και αλλού, οι μεγάλες πολυεθνικές, όταν τους έλεγες μα καλά ρε παιδί μου, απασχολείς παιδιά, παιδική εργασία, έλεος, αυτό το έχουμε σπάσει, ας πούμε, υποτίθεται η διεθνής νομοθεσία, αλλά και το διεθνές δίκαιο. Και το ανθρωπιστικό. Από το 19ο αιώνα, ας πούμε, γιατί επανέρχεται. Τι να τα αφήσουμε μόνο του στον δρόμο με μόνη επιλογή την πορνεία. Οπότε καλύτερα να σου εύθρεψουν και τα εργοστάσια πια 120€. Ούτε 120€. Και εξαφανιζόντουσαν σε περίπτωση που τραυματιζόντουσαν. Ήθελα να κάνω μια αναλογία με το δικό μας βιωτικό επίπεδο. Περίπου εκεί είναι. Να σου πω, και συνεχίζουμε. Προϋπολογισμοί πλέον ισοσκελισμένοι. Επιπλέον, σε περίπτωση που δεν ισοσκελισμένοι συμπεριλαμβανομένων και των τόπων που πρέπει να πληρώνουμε. Φανταστώ, συνδύασε το αυτό με την απόφαση ότι η απόλυτη προτεραιότητα στο χρέος. Και επίσης ότι πρέπει συνταγματικά με τον πιο επίσημο τρόπο να κατοχυρωθεί ότι από όλα μας τα έσοδα πρώτα θα μαζεύουμε για να πληρώνουμε το χρέος πρώτα. Ενδιαφέρον είναι ότι ενώ αυτές οι συμφωνίες μέχρι τώρα προβλέπανε και αντίστοιχη μείωση χρέους, δεν το προβλέπουν πια. Δηλαδή, σου λένε ναι, ο κανόνας του σχεδιασμένου προπολογισμού, αλλά δεν προβλέπεται τι κάνουμε με το χρέος. Δηλαδή, αν μου εξαφανίσει το χρέος, το να ξεκινήσω εγώ να έχω συσχετισμένο προπολογισμό, έχει μια στοιχειώδη λογική. Δεν είναι σωστό. Δηλαδή, στην πράξη θα αποδειχθεί ότι θα είναι συντριβή. Αλλά τέλος πάντων, αυτό θα έχει μια λογική, ρε παιδί μου. Δεν σε καταλαβαίνω, συγγνώμη. Αν σου πούνε ότι εγώ σου εξαφανίζω το χρέος στο ΑΕΠ. Τι μας το χαρίζουν.
Με κάποιο τρόπο. Ναι. Έτσι. Τι μας πληρώνει. Από τη στιγμή που θα εξαφανιστεί το χρέος. Ναι. Εγώ σε θέλω να έχεις κερδισμένους προπολογισμούς. Ναι. Έτσι. Ναι. Δεν σου λένε αυτό. Σου Προφανώς λένε δεν σου λένε αυτό. Τι. ανεξαρτήτως χρέους πρέπει να έχεις κερδισμένο προπολογισμό. Ναι. Που σημαίνει ότι αν, για παράδειγμα, το 2012 με το καλύτερο PSI του κόσμου Ναι. θα πρέπει να πληρώσουμε 79 δισεκατομμύρια ευρώ σε στοχοχρεωλήσεις. 81. Ναι, τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Ναι. Λοιπόν, από τα οποία 12 δισεκατομμύρια είναι οι τόκοι, Ναι. θα πρέπει να βρεθούν αυτά τα 12 δισεκατομμύρια επιπλέον, γιατί υποτίθεται ότι για τα ληξιπρόθεσμα μας δίνουν το δάνειο. Ναι. Έτσι. Καλά, ούτε που φτάνει με τίποτα. Αλλά τέλος πάντων, λέμε. Λοιπόν, πού θα βρεθούν τα επιπλέον 12 δισεκατομμύρια? Να σκεφτούμε ότι το σύνολο των δαπανών για υγεία και παιδεία Ναι. είναι 14 δισεκατομμύρια. Ναι, που θα βρεθούν τι μας ρωτάς τότε. Δεν βρήκαμε. Αυτό λέω. Σύνολο δαπανών για υγεία και παιδεία. Λοιπόν, Εντάξει. Άρα εύκολα τα βρίσκεις άμα θες. Και επίσης για 6 μήνες δεν πληρώνεις μισθούς και συντάξεις. Και είναι ένα αυτό είναι εύκολο. Ναι. εύκολο. 6 μηνάκια. Εγώ πιστεύω ότι εδώ πλέον μπαίνει ένα ζήτημα, τεράστιο πολιτικό ζήτημα. Διαφημίσεις ειδήσεις Και να το πούμε μετά. αμέσως Ναι. μετά. Δημήτρη, έρχονται πάρα πολλά μηνύματα που λένε, τέλος πάντων, να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Κάποια πράγματα άνθρωποι που δεν τα άκουσαν από την αρχή της εκπομπής. Μας διάβασε σήμερα ένα non-paper βάσει του οποίου έγινε η συζήτηση στο Eurogroup Ναι. και την επίσημη ανακοίνωση μετά τη Σύνοδο Κορυφής. Η οποία δεν σχολιάζει κανένα από αυτά τα ζητήματα που σημαίνει ότι γίνανε αποδεκτά, ανεξαρτήτως το τι λέγεται. Ναι. Πρέπει να σημειώσουμε ότι προτείνει δύο καινοτομίες που πρέπει να ενσωματωθούν στο εθνικό δίκαιο, όπως λένε, σε επίπεδο συντάγματος, κατά προτίμηση, όπως λένε το ίδιο. Το πρώτο είναι η απόλυτη προτεραιότητα στην εξυπηρέτηση του χρέους. Δηλαδή, τα έσοδα του κράτους πρέπει πρώτα απ' όλα να χρησιμοποιούνται για την εξυπηρέτηση του χρέους, το διαβάζουμε όπως το γράφει. Και μόνο το υπόλοιπο των εσόδων μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη χρηματοδότηση των πρωτογενών δαπανών. Σε περίπτωση που μια μελλοντική δόση δεν εκταμιεύεται, η Ελλάδα δεν μπορεί να απειλήσει τους δανειστές της με πτώχευση, δηλαδή με πάυση πληρωμών προς τους δανειστές. Αλλά αντίθετα θα πρέπει να δεχτεί περαιτέρω περικοπές στις πρωτογενείς δαπάνες, ως τη μόνη δυνατή συνέπεια της οποιασδήποτε μία εκταμίευσης. Δηλαδή, να κάνει πάυση πληρωμών προς το λαό της. Προς το λαό της. Προς το λαό της. Όχι στους δανειστές. Στο λαό της δεν μπορεί να κάνει πάυση πληρωμών. Και η δεύτερη καινοτομία, μεταφορά της εθνικής κυριαρχίας επί του προπολογισμού. Δηλαδή, η δημοσιονομική εξυγίανση πρέπει να τεθεί υπό αυστηρό έλεγχο και σύστημα διάθεσης. Με δεδομένη την απογοητευτική συμμόρφωση μέχρι στιγμής, η Ελλάδα πρέπει να αποδεχτεί τη μεταφορά της δημοσιονομικής εξουσίας της σε ευρωπαϊκό επίπεδο για ένα ορισμένο χρονικό διάστημα. Και για τους ακροατές μας ακούν και άκουγαν χθες τα δελτία που άκουσαν ότι το πήρε πίσω η Γερμανία. Πες την ακριβή διατύπωση για να καταλάβουν ότι δεν πήρε πίσω Η τίποτα. νέα θεσμική προσέγγιση της επιτήρησης πρέπει να διατυπωθεί στο μνημόνιο ως εξής. Ναι. Στην περίπτωση της μη συμμόρφωσης, Της μη συμμόρφωσης, φίλε μου, όχι σήμερα, αλλά μόλις δεν θα συμμορφωθείς, η οποία θα επιβεβαιωθεί από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, το ΔΝΤ και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, νέος επίτροπος προπολογισμού διορίζεται από το Eurogroup, ο οποίος θα βοηθήσει στην εφαρμογή των μεταρρυθμίσεων. και μια ακόμη διευκρίνηση. Όταν λέμε στην περίπτωση μη συμμόρφωσης, όχι στις εντολές τους, όχι αν σηκώσουμε μπαϊράκι. Αν δεν πετύχουμε τους ανέφικτους στόχους που θέτουν, αν δεν πετύχουμε τους. Αυτό εννοεί μη συμμόρφωσης. Όχι αν σηκώσετε μπαϊράκι και το παίρνετε πανωτάτες. Αν δεν καταφέρετε τους ανέφικτους στόχους που μας θέτουν. Ο Επίτροπος θα έχει ευρείες αρμοδιότητες εποπτείας των δημοσίων δαπανών και των αποφάσεων του προπολογισμού, καθώς και το δικαίωμα να ασκήσει βέτο ενάντια σε αποφάσεις του προπολογισμού που δεν συνάδουν με τους καθορισμένους δημοσιονομικούς στόχους και τον κανόνα που δίνει προτεραιότητα στην εξυπηρέτηση του χρέους. Άρα οι υπουργοί δεν αποφασίζουν τίποτα, ακόμα και αν αποφασίσουν. Αν ο Επίτροπος ασκήσει βέτο που έχει το δικαίωμα, περνάει το δικό του, κόβεται. Κύριε Σκαναλίδη, το ακούτε που λέγατε ότι θα παραιτηθείτε? Έλα μωρέ, μιλάω μια σοβαρά πράγματα τώρα. Μην αναμειγνύεις στο Σκαναλίδη. Λοιπόν, το ένα, το δεύτερο είναι ότι με βάση την ανακοίνωση των κρατών μελών της ζωής του ευρώ, δύο συνθήκες είναι υπαρμόν, δηλαδή πάνε για υπογραφή. Για τις οποίες ο ελληνικός λαός, όπως και οι υπόλοιποι ευρωπαϊκοί λαοί, δεν γνωρίζουν απολύτως τίποτα. Το πρώτο, η συνθήκη για τη σταθερότητα, τον συντονισμό και τη διακυβέρνηση στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση έχει λάβει τελική της μορφή. Αυτή είναι η συνθήκη που έχουμε ξαναναφερθεί, που αφορά το Six Pack Agreement.
Η συμφωνία των 6 κατευθύνσεων, όπου καταργείται ο μισθός, καταργείται η έννοια της σύνταξης, απελευθερώνονται οι αγορές, ο προπολογισμός εντάσσεται στην αρμοδιότητα της Κομισιόν, ο κάθε εθνικός προπολογισμός, η επιβολή κυρώσεων, η κατάργηση κάθε έννοιας διαβούλευσης, όλα αυτά, οι συμφωνίες δηλαδή, εντάσσονται στη συνθήκη. Και όλα αυτά οι υπουργοί μας και οι βουλευτές μας τα επιπυλάνε ως ευρωπαϊκή ολοκλήρωση, χωρίς να μιλάνε για το περιεχόμενο. Η συνθήκη αυτή πρόκειται να υπογραφεί τον Μάρτιο αυτού του χρόνου. Ναι, σε 30 μέρες. Σε 30 μέρες. Λοιπόν, το ενδιαφέρον είναι ότι αυτή η συνθήκη θα αντικαταστήσει τη συνθήκη της Λισαβόνας. Για να μην έχουμε καμία αυταπάτη, τουλάχιστον όσοι από εμάς είχαμε την αυταπάτη, ότι τέλος πάντων υπάρχει ένα περιθώριο διαβούλευσης ή τέλος πάντων παρέμβασης σε επίπεδο Ευρωζώνης που παρήχαν οι μέχρι τώρα συνθήκες της Ευρωζώνης. Αυτό καταργείται. Το δεύτερο, η δεύτερη συνθήκη, η συνθήκη για τη θέσπιση του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας. Το Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Σταθερότητας, να θυμηθούμε, προβλεπόταν για τις αρχές του 2013. Επειδή όμως η Ελλάδα αναμένεται να καταρρεύσει με την επιβολή της νέας συμφωνίας, επιταχύνουν τη διαδικασία και λέει ότι είναι έτοιμη προς υπογραφή η συνθήκη. Το πότε θα υπογραφεί δεν λέει, αλλά ενδεχομένως μέσα στο Φεβρουάριο να υπογραφεί. Είναι έτοιμη προς υπογραφή και ο στόχος είναι να τεθεί σε ισχύ τον Ιούλιο του 2012. Για ποιον χτυπάει η καμπάνα? Και την Ελλάδα. Θέλουν να προλάβουν την κατάρρευση της ελληνικής οικονομίας και της ελληνικής κοινωνίας και να τη βάλουν στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας. Γιατί η κυβέρνηση και τα κόμματα που κυβερνούν δεν δημοσιοποιούν την έτοιμη προς υπογραφή συνθήκη? Γιατί? Λοιπόν, από εκεί και πέρα. Και εδώ θα πάμε αυτή τη συνθήκη να την υπογράψουμε ως κυρίαρχο Ιμπέριουμ και όχι ως ιδρυτικό φίσκος που μας έλεγε ο Παπανδρέου. Έλα μου το φίσκο. Ναι, για την εθνική κυριαρχία. Λοιπόν. Εδώ να δούμε τι θα μας πούνε τώρα. Και επειδή εδώ πέρα, σύμφωνα με τις δημοσιεύσεις Financial Times, αλλά και των γερμανικών εφημερίδων, αλλά και του Der Spiegel, έχει ενδιαφέρον να πούμε ότι η συνθήκη θέσπισης του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας εμπεριέχει καταστατικά τον όρο διορισμού επιτρόπου επιδημοσιονομικής, επί των δημοσιονομικών. Μόνιμα. Αυτοδίκαια που λένε. Με το που εντάσσεται σε αυτόν τον μηχανισμό. Όχι απλά το σύνολο των δημοσιονομικών κανόνων, των δημοσιονομικής πολιτικής της χώρας και συνολικά υποπτήρια της οικονομίας σου περνάει στο επίπεδο του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας, που είναι μόνιμος πια, αλλά αυτοδίκαια ο μηχανισμός διορίζει επιτρόπους στη χώρα για να δουν πώς την εξέλιξη, για να καταλάβουμε το παραμύθι που μας πουλάνε. Γι' αυτό άλλωστε δεν εμφανίζουν τη συνθήκη. Θα πάνε να υπογράψουν μια συνθήκη την οποία δεν πρόκειται να την εμφανίσουν το στο Κοινοβούλιο. Θα τη φέρουν αφού την υπογράψουν στο Κοινοβούλιο ενδεχομένως για να την περάσουν εντάχει με τον γνωστό τρόπο που περνάνε αυτές τις συνθήκες. Υπάρχει και άλλη έτσι διαστραμμένη σκέψη. Μπας και είναι το εκλογικό διακύβευμα αυτό. Μπορεί, δεν αποκλείεται, δεν αποκλείεται το θέμα. Κάνουμε μια ανάλυση, πες να συμφωνήσουμε. Για να το πάνε στον Ιούλιο του 2012. Πάει το οχυρό του ευρώ μέσα ή έξω από το ευρώ. Δείχνουν οι δημοσκοπήσεις 30% του κόσμου να αρχίζει να φωνάζει κατά. Και οι δημοσκοπήσεις ανάλογα και που γίνονται. Άλλο αποτέλεσμα τα βγάλει φιλοθέη, άλλοι τα καμίνια και το περιστέρι. Να σου πω, αυτή τη φορά το προεκλογικό διακύβευμα θα είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το ερώτημα το τελευταίο ζήτημα είναι το εξής, ότι μπαίνει μάλιστα στο περιθώριο της Συνόδου, αποφασίστηκε να μπει και ένας καινούριος κανόνας, ο κανόνας του ισοσκελισμένου προπολογισμού. Από εδώ και μπρος δεν ισχύει ο κανόνας του 3% επί του ΑΕΠ δημοσιονομικό έλλειμμα. Ισχύει ο κανόνας του 0,5% στο τυπικό ΑΕΠ. Και εγώ αναρωτιέμαι, ρε παιδί μου, αφού με το 3% οδηγηθήκαμε στη χρεοκοπία, εμείς και καμιά δεκαριά άλλες χώρες της Ευρωζώνης. Ναι. Με το 0,5 πού θα ακριβώς θα καταλήξουμε? Δεν θα κυριαρχήσει η Γερμανία πάνω σε όλους. Αυτό είναι δεδομένο. Το ερώτημα είναι τι θα έχει απομείνει από τα υπόλοιπα κράτη δημοσιονομικά. Θέλω να πω, και μάλιστα το ζητάνε αυτό να θεσπιστεί με θεσμικό τρόπο στο εθνικό δίκαιο κάθε χώρας σε επίπεδο συνταγματικό ή αντίστοιχο. Το ερώτημα είναι ότι αν δημιουργήσεις τέτοιες προϋποθέσεις αδίωτες πραγματικά για τις αδύναμες οικονομίες, για τις πιο αδύναμες οικονομίες περισσότερο, αλλά και για τη Γερμανία. Η Γερμανία δεν το συμπληρώνει αυτό το κριτήριο. Δεν το πληρεί.
Το 0,5. Το 0,5. Και έχει αφήσει εκτός πολλά που εμείς έχουμε βάλει. Γι' αυτό και λέει ότι η επιβολή μέτρων του αυτόματου μηχανισμού διόρθωσης σε περίπτωση απόκλησης από αυτόν τον κανόνα θα κριθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή με βάση κριτήρια που θα εκπονηθούν για κάθε ξεχωριστά κράτος μέλος. Δηλαδή η Ευρωπαϊκή Κομισιόν θα αποφασίζει πότε και πώς θα παρεμβαίνει σε κάθε κράτος ανάλογα με διαφοροποίηση. Δηλαδή όταν πρόκειται για τη Γερμανία, το βουλώνουμε. Όταν πρόκειται όμως για την Ελλάδα ή την Ουκρανία, τους αλλάζουμε τα φώτα. Για τον Παναξή, Ελληνά. Αυτό το πράγμα και με συμβοηθούμενο του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Για να ξέρουμε δηλαδή η αναβάθμιση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου τι πρόκειται να δώσει σε περίπτωση που εκδικαστεί η υπόθεση ελληνικού χρέους εκεί. Να μας αλλάξουν τα φώτα. Χειρότερα από τα Βρετανικά δικαστηρία. Γιατί τα Βρετανικά δικαστηρία υπάρχει και νομολογία τέτοια και παρεμβάσει από το Βρετανικό Κοινοβούλιο. Το λέγαμε από την πρώτη στιγμή. Εγώ το έχω γράψει και στο βιβλίο υπάρχει. Ότι επειδή έχει αλλάξει αυτό το πράγμα και γίνεται προσπάθεια στην Βρετανία να αλλάξει αυτή η μονομερής ενίσχυση του δανειστή εναντίον του κράτους οφειλέτη, γι' αυτό αυτοί επέλεξαν το να εκδικάσει το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και όχι το Βρετανικό Δικαστήριο. Γιατί εκεί υπάρχει πιθανότητα, υπήρξε μια πολύ μεγάλη κίνηση εργατικών βουλευτών του Εργατικού Κόμματος, που να οριστούν κανόνες στον τρόπο που εκπονούν αποφάσεις στα Βρετανικά δικαστήρια σχετικά με τα ζητήματα αυτά. Και μάλιστα με το χαρακτηριστικό τίτλο ότι δεν μπορούν τα Βρετανικά δικαστήρια να ευνοούν πρακτικές επενδυτικών κεφαλαίων γήπες. Των γηπών αυτών των αναπρακτικών, ας πούμε, των επενδυτικών κεφαλαίων. Και επειδή φοβόντουσαν οι δανειστές ότι μπορεί να γίνει αυτό στη Βρετανία, τι κάνουν? Παίρνουν το αγγλικό δίκαιο για να εκδικάσει το Δικαστήριο, το οποίο σήμερα μετατρέπεται σε βασικό μοχλό αφαίρεσης ακόμη και της ανεξάρτητης δικαιοσύνης σε κάθε κράτος. Γι' αυτό και σου ζητάνε αλλαγή του κώδικα. Λοιπόν, το ερώτημα είναι πρώτον, κατά τη γνώμη μου, αυτό που βγαίνει μετά από όλα αυτά είναι πρώτον, έχω μια τεράστια ευθύνη αυτή τη στιγμή απέναντι στον ελληνικό λαό. Όλοι εμείς, τέλος πάντων, που λέμε με τον Α με τον Β τρόπο ενάντια σε αυτή την πολιτική. Τεράστια ευθύνη. Εθνική, κοινωνική, ιστορική ευθύνη. Ή το σταματάμε εδώ και έχουμε τη δυνατότητα, ακόμη και με δημοσκοπήσεις, η αντιπολίτευση, η συγκροτημένη αντιπολίτευση ανάμεσα σε όλα αυτά τα πράγματα. Με ξέρεις τον κύριο Κουβέλη, ο οποίος δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να είναι το εφεδρικό Πασόκ στη θέση του Πασόκ. Μιλάμε για τη σύμπασα άλλη αντιπολίτευση, να το πούμε έτσι. Με ξέρεις τη συγκυβέρνηση και τον κύριο Κουβέλη. Καλά, τώρα δεν τη συζητάμε. Εντάξει, είναι εκτός παιδιάς. Λοιπόν, ευτυχώς. Λοιπόν. Οικολόγοι πράσινοι. Να δούμε τι λένε, ακριβώς δεν έχουν καταλάβει, γιατί είναι διχασμένοι και οι ίδιοι. Είναι διχασμένοι και οι ίδιοι. Λοιπόν, εγώ ξέρω. Με τους μετράς. Ναι, λοιπόν. Ξέρω αυτούς που συντηρούνται μέσω ευρωπαϊκών κονδυλίων, δεν μπορούν να ακούσουν τίποτα για την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί πώς να το κάνουμε, η μάσα είναι περιορισμένη. Υπάρχει όμως ένα σεβαστό κομμάτι από αυτούς τους οικολόγους που τους έχω συναντήσει εγώ στις ομιλίες μου. Άνθρωποι δηλαδή που, αν και είναι ενταγμένοι σε αυτό, διαφωνούν πλήρως με αυτή τη λογική και έχουν αποσαφαιριστεί πολλές από τις θέσεις που εκφράζει και το ΕΠΑΜ και άλλες πολιτικές δυνάμεις. Ωστόσο, το πρόβλημα δεν είναι εκεί. Το πρόβλημα, ανεξάρτητα με ποιες είναι οι διαφορές ανάμεσα στις πολιτικές δυνάμεις που δραστηριοποιούνται στο πλαίσιο αυτό, θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε ότι η ευθύνη είναι ιστορική απέναντι στον ελληνικό λαό. Και έτσι οφείλουμε να υπάρξει μια συμπαράταξη κοινής δράσης που ακόμη και αν χρειαστεί να κατέβει σε εκλογές, συμπτυγμένης μιας δύναμης, η οποία να θέσει εδώ και τώρα τέλος πρώτον στη συμφωνία PSI και όλα αυτά που αφορούν το χρέος, αυτά που συμφωνεί ο κ. Παπαδήμος και η συγκυβέρνηση. Δεύτερον, να θέσει τέρμα στη συνθήκη, τη νέα συνθήκη για τη σταθερότητα, συντονισμό και διακυβέρνηση στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση, να μην τηρηθεί και να μην υπογραφεί ως το μάτι, όπως λέει εδώ πέρα. Και τρίτο, να μην υπογραφεί και να μην θεσπιστεί, όχι και βεβαίως να μην υπάρξει η χώρα στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας. Συν μια σειρά άλλα άμεσα δημοκρατικά κείμενα που να συζητήσουμε. Σε αυτή τη συμπαράταξη η κάθε δύναμη μπορεί να συμμετάσχει αυτόνομα. Δηλαδή ο καθένας με το δικό του πολιτικό λόγο και την οργανωμένη πολιτική δράση. Και να διατυπώνει τα υπόλοιπα αιτήματα ή τον προβληματισμό της όπως ακριβώς το καταλαβαίνει ο καθένας. Αλλά πρέπει πάση θυσία να βάλουμε τελεία σε αυτήν την ιστορία. Και μάλιστα με ποιον τρόπο?
να βγούμε όλοι μαζί και να αποστείλουμε στους αρχηγούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και στην Κομισιόν αλλά και στο Τελμενιτάφ, εκ μέρους της σύμβασας αντιπολίτευσης του ελληνικού λαού, μια επιστολή όπου θα λέει: κύριοι, ό,τι και να υπογράψει η συγκυβέρνηση και ο κ. Παπαδήμος εκ μέρους του ελληνικού λαού, θεωρήστε το άκυρο και εμείς ως δύναμη που εκφράζουμε, διεκδικούμε να εκφράσουμε τη συντηρητική πλειοψηφία του ελληνικού λαού, γιατί στην πράξη την εκφράζουμε, ανεξάρτητα από το αν έχει εκδηλωθεί ή όχι πρακτικά, αυτά θα τα θεωρήσουμε άκυρα ως μη γενόμενα και θα προχωρήσουμε σε τελείως διαφορετική βάση από την ιστορία. Θεωρήστε το δεδομένο ότι δεν πρόκειται να εφαρμοστούν. Αυτή η επιστολή θα έχει κέριο αποτέλεσμα. Πρώτο και κύριο, γιατί ακόμη και με τις δημοσκοπήσεις, οι δυνάμεις που κάθετα έχουν τοποθετηθεί τουλάχιστον στα λόγια, κάθετα απέναντι σε αυτή την εξέλιξη, αποτελούν τη συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Και άρα μπορούμε να έχουμε άμεσο αποτέλεσμα μέχρι το μάτι. Και αυτό θα επιφέρει και αλλαγή και των πολιτικών που αυτή τη στιγμή συνθλίβουν τον Έλληνα εργαζόμενο, τον συνταξιούχο και την ελληνική κοινωνία. Από τη στιγμή που πάμε έτσι όλοι μαζί, κατεβούμε έτσι όλοι μαζί, ο καθένας ας πείσει το ακροατήριο, ας πείσει το λαό για το τι πρέπει να γίνει. Για όλα τα υπόλοιπα. Ας πείσει. Αλλά να πάμε μαζί, να σταματήσουμε αυτό το πράγμα που μετατρέπει, να το πούμε έτσι, σε τερματικού χαρακτήρα την κρίση της ελληνικής κοινωνίας. Γιατί από εκεί και πέρα, όταν τεθείς υπό επιτρόπους, υπό την κυδαιμονία του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας, με νέες συνθήκες και ιστορίες, ναι, βεβαίως θα ανατρέψεις όλα αυτά. Αλλά τότε ίσως να χρειαστεί αίμα για να το ανατρέψουμε. Γι' αυτό είναι τεράστια ιστορική ευθύνη. Τεράστια ιστορική ευθύνη. Και ο καθένας θα κρυθεί. Εγώ μιλώντας και εκ μέρους του ΕΠΑΜ, θα αποστείλουμε επιστολή, επίσημη επιστολή σε όλες τις πολιτικές δυνάμεις και θα εξαντλήσουμε κάθε περιθώριο από τον κύριο Καμένο μέχρι την Ανταρσία να συγκροτηθεί αυτή η σύμπραξη κοινής δράσης που αν χρειαστεί να κατέβει και σε εκλογές. Κανένα πρόβλημα. Και εμείς δεν βάζουμε υποψηφιότητα στις γραφές. Δεν μας νοιάζει αυτή η ιστορία. Απλά να εκφραστεί η εν μπλοκ η πλειοψηφία του ελληνικού λαού έτσι ώστε να φρενάρει από τώρα η όποια διαπραγμάτευση ξεπουλήματος αυτής της χώρας. Και στο άλλο ακόμη και δυνάμεις οι οποίες έχουν εκφραστεί υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εγώ ρωτάω, είναι δυνατόν ποτέ όταν ονειρευόσουν την Ευρώπη των λαών να θέλεις αυτά τα πράγματα? Όχι. Αν κάποιος ονειρευόταν την Ευρωπαϊκή Ένωση ή την ενότητα των ευρωπαϊκών λαών, θα ήταν ο πρώτος που πρέπει να διαρρήσει τα ημάτια του και να πει τι πράγματα είναι αυτά. Ακριβώς. Να μην το βλέπεις σαν αγκύλωση, να το βλέπεις σαν ευκαιρία αυτός να βγει πρώτος στον αγώνα. Και αυτό θα είναι μεγάλη προσφορά του ελληνικού λαού. Διεθνικώς, αν θέλεις, στην ίδια σε όλους τους ευρωπαϊκούς λαούς. Γιατί αν ξεκινήσει από το, πρόσεξε, είμαστε σε ιδανική περίπτωση. Οι δυνάμεις που πραγματικά μπορούν να εκφράσουν αυτή την αντίθεση έχουν τη συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού αυτή τη στιγμή πίσω τους. Το στηρίζει. Άρα και μόνο η διατύπωση του κοινού αιτήματος ότι μάγκες μην προχωράτε άλλο. Αυτοί δεν εκφράζουν απολύτως τίποτα. Και όχι μόνο απολύτως τίποτα, κατά τη γνώμη μου και κατά τη γνώμη του ΕΠΑΜ θα πρέπει να δικαστούν για αυτό που έχουν κάνει από τον ελληνικό λαό. Δεν εκφράζουν απολύτως τίποτα. Οπότε ό,τι και να υπογράψουν είναι άκυρο. Ξέρεις τι θα συμβεί αν σταλεί τέτοια επιστολή? Σύσσωμη την αντιπολίτευση. Δηλαδή τις δυνάμεις εκείνες που δεδηλωμένα τουλάχιστον, στα λόγια τουλάχιστον, έχουν διατυπώσει την αντίθεσή τους απέναντι σε αυτή την εξέλιξη. Μπορούμε να το κάνουμε. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να το κάνουμε. Αρκεί να βάλουμε στην άκρη τη διανομή καρεκλών. Εγώ δηλώνω και εκ μέρους και το ΕΠΑΜ. Δεν μας ενδιαφέρει καν το αν θα υπάρξει υποψήφιο και ποιοι θα είναι υποψήφοι σε εκλογές. Ας ψηφιστούν άλλοι. Είναι θέμα κορυφαίο, ιστορικής σημασίας. Είναι καμπή για τη χώρα και το λαό. Και μπορούμε να έχουμε αποτελέσματα άμεσα, μέχρι το κλείσιμο του επόμενου μήνα. Θα ανατραπούν οι πολιτικές, το καταλαβαίνουμε αυτό το πράγμα. Δεν θα μπορούν, δεν θα έχουν κανένα κύρος. Οι ίδιοι Ευρωπαίοι θα κλειστούν, μπορεί να αρχίσουν να τις απειλές και τις οποιασδήποτε, αλλά ξέρουν ότι απέναντι σε ένα σύσσωμο κοινωνικοπολιτικό υποκείμενο που εκφράζει την ουσία του λαού δεν μπορούν να κάνουν απολύτως τίποτα. Και μπορούμε να το πετύχουμε τώρα.
και να εμψυχώσουμε το λαό. Αυτό θέλει ο λαός. Αν ψυχωθεί, δεν σταματάει πουθενά. Και αυτό το πράγμα θα αποτελέσει τρομακτική βοήθεια για τους άλλους λαούς, τους ευρωπαϊκούς λαούς, που τώρα ξεσηκώνονται και αγωνίζονται κι αυτοί. Για τα ίδια πράγματα, να μην επιβληθούν αυτές τις συνθήκες. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Και ας λέμε μετά ότι θέλει ο καθένας για το χρέος. Ας λέει ότι θέλει. Εμείς λέμε αυτά που λέμε. Και ας λέει ο καθένας τρίχωνια τέτοιο ή ξέρω εγώ να μαζέψουμε τα λεφτά όπως λέει ο κ. Ζηλέρ. Ό,τι θέλει ας λέει ο καθένας. Μπορούμε όμως τα στοιχειώδη αυτά να τα βάλουμε κάτω. Έχουμε νέο φασίστα εισβολέα στην Ελλάδα. Απέναντι στον φασίστα εισβολέα μπορούμε να έχουμε κοινό και ενιαίο μέτωπο. Εμείς απλοί στρατιώτες δηλώνουμε ότι μπορούμε να παλέψουμε κάτω στο οποιοδήποτε στις διαταγές. Αρκεί να είναι ξεκάθαρο το μέτωπο. Απέναντι σε ποιον. Και λέμε στοιχειοδός. Όχι οι δύο συνθήκες. Όχι η συμφωνία που επίκειται με βάση το PSI και το νέο δάνειο. Ανατροπή όποια δέσμευση έχει αναλάβει η χώρα από το Μάιο μέχρι σήμερα. Δεν Μάιο του 2010 μέχρι σήμερα. Και δημιουργία κατάλληλων δημοκρατικών προϋποθέσεων, δηλαδή απλή αναλογική. Στοιχειώδη πράγματα, να τα κάτσουμε να συζητήσουμε. Να τα βρούμε τα υπόλοιπα. Μπορούμε να το κάνουμε. Και ας λέει ο καθένας ό,τι θέλει. Μετά, για το αν θα πρέπει να φύγουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή πρέπει να μείνουμε μέσα, δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορεί να μείνει μέσα με αυτές τις συνήθειες. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Πρακτικά σκεφτόμενος πρέπει η επιστολή να έχει τις υπογραφές Παπαρέγκα και Τσίπρα από κάτω. Δύο κοινοβουλευτικών. Προφανώς. Τότε θα την λάβουν. Προφανώς. Βεβαίως. Όλα τα κινήματα από πίσω. Φαντάσου να βγει μια τέτοια επιστολή κοινοποίηση προς όλους τους αρχηγούς ότι ενωμένη αντιπολίτευση του ελληνικού λαού πολιτικά σας λέει μάγκες ατυχήσατε. Ατυχήσατε. Μάγκες εδώ μάθαμε αυτά που δεν μας λένε. Εδώ τα μάθαμε και φωνάζουμε. Ατυχήσατε. Δεν πρόκειται να σεβαστούμε καμία υπογραφή του κ. Παπαδήμου και της συμπεγνίας του. Ο ελληνικός λαός δεν πρόκειται να σεβαστεί. Στο κάτω γραφής αυτοί τι φοβούνται. Και η πλειοψηφία του ελληνικού λαού είναι πίσω από αυτές τις δυνάμεις. Σήμερα τους λέει, τους δίνει την ιστορική ευκαιρία να φανούν αντάξιες αυτών που υποτίθεται τους πρεσβεύουν. Παρόμοια έχουμε ξαναζήσει στην ιστορία μας, Δημήτρη. Όχι, δεν έχουμε ξαναβρεθεί σε συνθήκες. Όχι. Δεν έχουμε ξαναβρεθεί. Το ότι μας έχουν επιβάλει, θα τα πούμε αύριο, έχει επιβληθεί με βάση το πρωτόκολλο. Αυτό το πράγμα που σήμερα βιώνουμε είναι ουσιαστικά αναβίωση του πρωτοκόλλου του 1832. 1832. Μια κουβέντα μόνο, έχουμε ξεπεράσει τον χρόνο, αλλά. Το πρωτόκολλο του Λονδίνου, το δεύτερο πρωτόκολλο του Λονδίνου, το οποίο συνέταξαν οι δανειστές του νεοσύστατου ελληνικού κράτους για να μπαινοβγαίνουν στη χώρα και να λειτουργούν ως προστάτες, ανεβάζοντας και κατεβάζοντας κυβερνήσεις και έχοντας πλήρη έλεγχο των δημοσιονομικών της χώρας. Θα το διαβάσουμε αύριο. Φίλε και φίλοι, θα τα πούμε αύριο λίγο μετά τον Τζίμι Πανούση. Καλησπέρα.